Η ραγδαία τεχνολογική ανάπτυξη των τελευταίων δεκαετιών έχει οδηγήσει σε σημαντικές αλλαγές στον τρόπο ψυχαγωγίας των παιδιών. Τα ηλεκτρονικά παιχνίδια, video games, αποτελούν πλέον ένα καθημερινό μέσο διασκέδασης για εκατομμύρια ανηλίκους παγκοσμίως. Παρά τη δημοτικότητά τους, το ερώτημα για το αν και πώς αυτά επηρεάζουν την ψυχική υγεία και ανάπτυξη των παιδιών παραμένει επίκαιρο και αντικείμενο έντονου επιστημονικού διαλόγου. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και ένα like. Αυτό μας δίνει δύναμη να δημιουργούμε ποιοτικά βίντεο για εσάς. Η επίδραση ενός ηλεκτρονικού παιχνιδιού εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το περιεχόμενο, τη δομή και τη διάρκεια ενασχόλησης. Τα παιδιά διακρίνονται σε διάφορες κατηγορίες, όπως παιχνίδια στρατηγικής και επίλυσης προβλημάτων που ενισχύουν τη γνωστική λειτουργία και την ικανότητα λήψης αποφάσεων. Παιχνίδια δράσης ή βίας, τα οποία συχνά συνδέονται με αυξημένα επίπεδα επιθετικότητας, και παιχνίδια κοινωνικής αλληλεπίδρασης, που ενισχύουν την κοινωνική σύνδεση αλλά και την πιθανότητα διαδικτυακού εκφοβισμού. Η American Psychological Association επισημαίνει πως η φύση και η ένταση της επίδρασης εξαρτάται όχι μόνο από τον τύπο του παιχνιδιού, αλλά και από ατομικούς ψυχολογικούς παράγοντες, όπως η ηλικία, το φύλο, το οικογενειακό περιβάλλον και προϋπάρχουσες ψυχικές ευαισθησίες. Παρά τις συχνές αρνητικές αναφορές, οι μελέτες αποκαλύπτουν πως τα video games δύναται να προσφέρουν σημαντικά ψυχολογικά και γνωστικά ωφέλη. Ενίσχυση γνωστικών δεξιοτήτων, παιδιά που παίζουν συγκεκριμένα είδη παιχνιδιών παρουσιάζουν βελτίωση στην οπτικοχωρική αντίληψη, την προσοχή και την βραχυπρόθεσμη μνήμη. Ανάπτυξη δεξιοτήτων επίλυσης προβλημάτων. Τα παιχνίδια στρατηγικής και εξομοίωσης βοηθούν στην ενίσχυση της λογικής και της λήψης αποφάσεων. Συναισθηματική αποφόρτιση. Η ελεγχόμενη χρήση video games μπορεί να λειτουργήσει αγχολητικά και να συμβάλλει στην προσωρινή αποφόρτιση συναισθηματικών φορτίων, ειδικά τα παιδιά με υψηλό άγχος. Κοινωνική ενσωμάτωση. Τα online multiplayer παιχνίδια παρέχουν ένα πλαίσιο κοινωνικοποίησης, το οποίο ενδέχεται να βοηθά παιδιά με δυσκολίες στις διαπροσωπικές σχέσεις. Η συναισθηματική ρύθμιση αποτελεί θεμελιώδη παράγοντα στην ψυχολογική ανάπτυξη των παιδιών και συνδέεται στενά με την ικανότητά τους να ανταποκρίνονται σε προκλήσεις, να ελέγχουν παρορμήσεις και να διαχειρίζονται στρεσογόνες καταστάσεις. Τα ηλεκτρονικά παιχνίδια, ανάλογα με το περιεχόμενο και τον τρόπο χρήσης, μπορούν να λειτουργήσουν είτε ως μέσο ενίσχυσης είτε ως ανασταλτικός παράγοντας αυτής της δεξιότητας. Ορισμένα παιχνίδια προσφέρουν ευκαιρίες εξάσχεσης συναισθηματικών δεξιοτήτων, όπως η ανθεκτικότητα, η ανοχή στην απογοήτευση και η διαχείριση της αποτυχίας, ειδικά όταν τα παιδιά καλούνται να ξεπεράσουν εμπόδια ή να αποδεχθούν επαναλαμβανόμενες ήττες. Ωστόσο, η υπερβολική ενασχόληση με παιχνίδια υψηλής έντασης, ανταγωνιστικά δηλαδή, μπορεί να οδηγήσει σε χαμηλότερη συναισθηματική επίγνωση και αυξημένα επίπεδα ευερεθιστότητας. Ειδικά σε παιδιά με μειωμένη συναισθηματική ωριμότητα ή προϋπάρχουσες αγχώδεις καταθλιπτικές τάσεις, τα video games ενδέχεται να λειτουργήσουν ως εργαλείο συναισθηματικής αποφυγής, καθιστώντας πιο δύσκολη την εσωτερική επεξεργασία συναισθημάτων. Έρευνες επισημαίνουν ότι η χρήση των παιχνιδιών ως κύριο μέσο εκτόνωσης ή απόσπασης από δυσφορικά συναισθήματα μπορεί να συνδεθεί με χαμηλότερη συναισθηματική ρύθμιση, χαμηλή αυτοεκτίμηση και αυξημένο κίνδυνο για εθιστική συμπεριφορά. Κατά συνέπεια, η αξιολόγηση της επίδρασης των ηλεκτρονικών παιχνιδιών στη συναισθηματική ανάπτυξη απαιτεί διαφοροποιημένη προσέγγιση που λαμβάνει υπόψη τόσο τα ατομικά χαρακτηριστικά του παιδιού, όσο και το λειτουργικό ρόλο που επιτελεί το παιχνίδι στην καθημερινότητά του. Αντίθετα, η υπερβολική ή μη ελεγχόμενη χρήση ηλεκτρονικών παιχνιδιών συνδέεται με πληθώρα αρνητικών ψυχολογικών συνεπειών. Εθισμός και συμπτώματα εξάρτησης. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναγνώρισε επίσημα το Gaming Disorder το 2018 ως μορφή συμπεριφορικής εξάρτησης, χαρακτηριζόμενη από μειωμένο έλεγχο, αυξημένη προτεραιότητα στο παιχνίδι και συνέχιση παρά τις αρνητικές συνέπειες. Επιθετικότητα και απορρίθμιση συμπεριφοράς.
Μελέτες έχουν δείξει πως τα βία video games μπορούν να αυξήσουν τη βραχυπρόθεσμη επιθετικότητα και να μειώσουν την ενσυναίσθηση. Ωστόσο, έρευνες επισημαίνουν ότι οι επιδράσεις αυτές είναι μέτριες και εξαρτώνται από το προφίλ του παιδιού. Έλλειψη κοινωνικών δεξιοτήτων. Η υπερβολική ενασχόληση με ψηφιακά περιβάλλοντα μπορεί να οδηγήσει σε περιορισμό των κοινωνικών επαφών στον πραγματικό κόσμο, προκαλώντας κοινωνική απόσυρση και ενίοτε κατάθλιψη. Προβλήματα ύπνου και γνωστικής κόπωσης. Η χρήση οθονών πριν τον ύπνο, ιδιαίτερα σε έντονα ερεθιστικά παιχνίδια, έχει συσχετιστεί με διαταραχές στον κυρκάδιο ρυθμό και μειωμένη ποιότητα ύπνου. Πριν συνεχίσουμε, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και ένα like. Αυτό μας δίνει δύναμη να δημιουργούμε ποιοτικά βίντεο για εσάς. Η παρατεταμένη ενασχόληση με ηλεκτρονικά παιχνίδια επιδρά στον εγκέφαλο των παιδιών όχι μόνο συμπεριφορικά, αλλά και σε επίπεδο νευρονικής δραστηριότητας και πλαστικότητας. Σύγχρονες μελέτες νευροαπεικόνησης δείχνουν ότι η ενεργή συμμετοχή σε video games μπορεί να τροποποιήσει τη λειτουργία περιοχών όπως ο προμετωπιαίος φλοιός, ο υπόκαμπος και ο επικλινής πυρήνας, οι οποίες σχετίζονται αντίστοιχα με τη λήψη αποφάσεων, τη μνήμη και την ανταμοιβή. Η ενεργοποίηση του συστήματος ανταμοιβής μέσω ντοπαμινεργικών μηχανισμών εξηγεί εν μέρη την εθιστική δυναμική που παρουσιάζουν ορισμένα παιχνίδια, ειδικά εκείνα που βασίζονται σε συνεχή ενίσχυση και άμεσες ανταμοιβές. Από την άλλη πλευρά, η ελεγχόμενη χρήση κυρίως παιχνιδιών που απαιτούν γνωστική προσπάθεια και στρατηγική σκέψη έχει συνδεθεί με αύξηση της φαιάς ουσίας και ενίσχυση της λειτουργικής συνδεσιμότητας εγκεφαλικών δικτύων που σχετίζονται με την προσοχή και την εκτελεστική λειτουργία. Τα παραπάνω υποδεικνύουν ότι η επίδραση των video games είναι διτή και εξαρτάται από την ποιότητα της αλληλεπίδρασης, το περιεχόμενο του παιχνιδιού και το ψυχοκοινωνικό πλαίσιο του παιδιού. Η επίβλεψη και η καθοδήγηση των γονέων παίζουν καθοριστικό ρόλο στον τρόπο με τον οποίο τα παιδιά αλληλεπιδρούν με τα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Οι ειδικοί συνιστούν θέσπιση χρονικών ορίων, λιγότερο από 1 ώρα ημερησίως για παιδιά 6 έως 12 ετών. Κοινή ενασχόληση γονέων και παιδιών ώστε να προωθείται η συζήτηση και η κριτική σκέψη. Επιλογή κατάλληλων τίτλων με βάση την ηλικία και τα ενδιαφέροντα του παιδιού. Ενίσχυση εναλλακτικών δραστηριοτήτων όπως ο αθλητισμός και οι διαπροσωπικές αλληλεπιδράσεις. Τα σχολεία επίσης μπορούν να συμβάλλουν μέσα από μαθήματα ψηφιακού, γραμματισμού και δράσης ενημέρωσης για τους κινδύνους και τις δυνατότητες του διαδικτυακού παιχνιδιού. Η επίδραση των ηλεκτρονικών παιχνιδιών στην ψυχολογία των παιδιών είναι πολύπλευρη και εξαρτάται από ποικίλους παράγοντες. Η επιστημονική κοινότητα δεν υιοθετεί μια απόλυτη θετική ή αρνητική θέση. Αντίθετα, προκρίνεται μια ισορροπημένη προσέγγιση που αναγνωρίζει τα ωφέλη και τους κινδύνους με βασικό στόχο την ενίσχυση της υγιούς και δημιουργικής ενασχόλησης. Η κατανόηση του πλαισίου μέσα στο οποίο τα παιδιά παίζουν σε συνδυασμό με την ενεργή συμμετοχή της οικογένειας και της κοινωνίας μπορεί να μετατρέψει το ψηφιακό παιχνίδι από πιθανό κίνδυνο σε πολύτιμο εργαλείο ανάπτυξης. Αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε μας στα σχόλια τι θέλετε να δείτε στην συνέχεια.